Η μάχη των δασμών φουντώνει και η γεωπολιτική σκακέρα παίρνει φωτιά. Ποιος κινεί τα νήματα πίσω από τις κινήσεις της Αμερικής, τι αποκαλύπτουν οι προθέσεις τους και τι κρυφά σημάδια μας στέλνει η αγορά που ίσως αλλάξουν τα πάντα. Δασμοί, το νέο μέτωπο που ταράζει τον κόσμο. Ποια είναι τα καυτά τελευταία νέα και πώς χτυπούν την κρυπτοαγορά σαν κεραυνό. Οι επιπτώσεις είναι εδώ. Είστε έτοιμοι να τις ανακαλύψετε? Τα stablecoins ανεβαίνουν στη κορυφή και γίνονται οι αληθινοί γίγαντες του παιχνιδιού. Όμως τι σκοτεινό δράμα εξετυλίγεται με το Justin Sun, τα stablecoins του και την Binance? Μήπως οι πτωχεύσεις παραμονεύουν και ένα νέο επικίνδυνο γεγονός είναι πρωτοπυλών? Η κρυπτοαγορά σε ένα βρασμό. Όλες οι εκρηκτικές ειδήσεις των τελευταίων ημερών είναι εδώ. Συντονιστείτε τώρα για να μην χάσετε ούτε ένα λεπτό από τη δράση που διαμορφώνει το μέλλον. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like και γραφείο καμπανάκι τώρα για να συνεχίσουμε να βάζουμε ποιητικό περιεχόμενο ανάλυση νέων κάθε Τρίτη μετά τις 4 ώρα το μεσημέρι με το Φλαφί και τον Άλεξ. Και συνεχίζουμε με την ανάλυση των νέων 8 Απριλίου του 2025 σήμερα. Σήμερα έχουμε πάρα πολύ σημαντικά νέα. Όμως πριν συνεχίσουμε να αναλύσουμε τα νέα, να επενδυμίσουμε για πολλωστή φορά ότι αυτό το βίντεο δεν αποτελεί χρηματοοικονομική συμβουλή και έχει κατασκευαστεί καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Γι' αυτό, παιδιά, χρησιμοποιήστε το σαν κάτι τέτοιο. Και πάμε στο πρώτο και σημαντικότερο νέο. Τι άλλο? Οι δασμοί και οι επιπτώσεις των δασμών στην κρυπτοαγορά. Εγώ θα έλεγα γενικότερα και σε όλη την αγορά. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά σε ένα Black Swan event, ένα self-induced όπως θα λέγαμε στα αγγλικά Black Swan event. Και τι σημαίνει self-induced? Σημαίνει ένα Black Swan event το οποίο το προκαλεί η ίδια η Αμερική, ένα σοκ τον υπόλοιπο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή ο Τραμπ βγήκε και έβγαλε δασμούς για 180 διαφορετικές χώρες και πολλοί από αυτούς τους δασμούς είναι δασμοί αντίπεινα όπως της Κίνας, όπου το συνολικό ποσοστό δασμών είναι το 54%. Αμέσως μετά πλήττεται η Ινδία με 26% και τρίτη έρχεται η Ευρώπη. Δεν βάζω μέσα τις μικρές χώρες που επηρεαστήκαν, θα μιλήσουμε αργότερα για αυτές. Ουσιαστικά αυτό το οποίο θέλω να πω εγώ αυτή τη στιγμή είναι ότι τα νέα αναλύουν και παγκοσμίως και εντός της Ελλάδας, αναλύουν μονομερώς το φαινόμενο, παρουσιάζοντας τον Τραμπ σαν ένα τρελό άτομο. Εγώ πιστεύω δεν είναι τρελός ο Τραμπ, έχει ένα σχέδιο. Τώρα το αν θα του βγει όχι το σχέδιο είναι άλλο θέμα συζήτησης, το οποίο συμπεριφέρεται σαν ένα ελεγχόμενο Black Swan event, το οποίο ενδεχομένως να μην διαρκέσει για παρατεταμένο χρονικό διάστημα. Αυτό το οποίο όμως κάνει φοβερή εντύπωση αυτή τη στιγμή είναι ότι η Κίνα αντιπιτίθεται στους δασμούς του Τραμπ και ουσιαστικά βάζει περιορισμούς σε βασικές εξαγωγές που μπορούν να επηρεάσουν με έμεσο ή με άμεσο τρόπο τεχνολογίες όπως την τεχνητή νοημοσύνη ή ακόμα και οι ηλεκτρονικές συσκευές όπως το iPhone, το Android ή ακόμα και τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Και βέβαια μετά τα αντίπεινα της Κίνας, όπου θέλει να εντείνει και να συνεχίσει την ένταση, απαγορεύοντας την πρόσβαση εντός αγωγικών, απαγορεύοντας την πρόσβαση της Αμερικής στα ορυκτά μέταλλα της Κίνας, βάζει επιπλέον δασμούς στην Κίνα. Η Κίνα απαντά με πώληση 50 δισεκατομμύριων δολαρίων, δηλαδή αμερικανικών ομολόγων 10 ετών, και αυτό δείχνει ότι η πρόθεση της Κίνας ουσιαστικά είναι να συνεχίσει να κορυφώνει την ένταση. Αυτό δεν θα είναι καλό γενικότερα για τις αγορές. Και βλέπουμε ότι όλες οι χώρες δεν έχουν την ίδια άποψη που έχει η Κίνα. Υπάρχουν φήμες υπάρχουν νέα που λένε ότι 50 διαφορετικές χώρες πήγαν για επαναδιαπραγμάτευση αυτή τη στιγμή των ταριφών. Μια από αυτές τις χώρες είναι και οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου έχει έτοιμα τα αντίπεινα, αλλά προτιμά πρώτα να έρθει σε συζήτηση. Κάτι αντίστοιχο έχει γίνει και με τη Μεγάλη Βρετανία. Όμως το Βιετνάμ και η Ταϊβάν, που έχουν το μεγαλύτερο ποσοστό δασμών αυτή τη στιγμή, απλώνουν το χέρι για ειρήνη. Λέει, παιδιά, θέλουν να τα βρούμε, δεν θέλουν να έχουν πρόβλημα. Και αυτές οι χώρες είναι σημαντικές για ποιο λόγο? Γιατί εκεί έχει η Apple και η Nvidia τις υποδομές της και φτιάχνουν τα chip. Οπότε σίγουρα δεν είναι τυχαίο το ότι μπλέξαν στις χώρες να τις εντός εισαγωγικών τυπήσουν. Βλέπουμε ότι θα διαρκέσει τουλάχιστον λίγο ακόμα. Επίσης, βλέπουμε τα αμοιβαία κεφάλαια αντιστάθμισης κινδύνου να αντιμετωπίζουν τις μεγαλύτερες απαιτήσεις για την κάλυψη αποθεμάτων μετά την πανδημία, καθώς η αναταραχή των δασμών ταλανίζει όλες τις αγορές. Τι βλέπεις εδώ πέρα, Άλεξ? Πες μας, τι γίνεται? Ξεπουληθήκαν όλα, ξεπουληθήκαν εδώ πέρα, πέσαν τα πάντα όλα και αρχίζαν τώρα margin call από εδώ πέρα. Δώστε μας τα λεφτάκια πίσω. Δανειστήκατε για να σορτάρετε, φέρτε τα πίσω που λέει ο λόγος. Και ψάχναν εκεί πέρα να βρουν τρόπο πώς να τα δώσουν πίσω. Η πώληση δεν είναι τόσο μεγάλη ακόμα και θα πω για ποιο λόγο. Παρ' όλα αυτά, όλο το σχέδιο αυτό των δασμών που προσπαθούν να προωθήσουν για να φτιάξουν έχει
δει την αποδοχή του Τραμπ να πέφτει 43%. Το χαμηλότερο ποσοστό σύμφωνα πάντα με Reuters και τη δημοσκόπηση που έχουν κάνει. Αυτό βέβαια τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ό,τι να κάνουν θα πρέπει να το κάνουν σχετικά γρήγορα, γιατί μπορεί να μην αντέξει ο αμερικανικός λαός για πολύ ακόμα με όλη αυτή την κατάσταση και μπορεί να τα βρει σκούρα και ο Τραμπ άμα δεν αναβάσει την αποδοχή του τουλάχιστον σε μερικούς μήνες, ας το πούμε έτσι. Αυτό που θέλει ο Τραμπ είναι να κόψουν τα επιτόκια και ο Πάολο έχει βγει και έχει πει ότι θες να τα κόψω, δεν τα κόβω. Δεν τα κόβω γιατί βλέπω ότι θέλω να δω πρώτα τι επιπτώσεις θα έχουν οι δασμοί στον πληθωρισμό και στην οικονομία. Και ουσιαστικά ο Πάολο λέει, φοβάται ότι θα επιβραδυνθεί η ανάπτυξη στην Αμερική και ότι θα ανεβεί και μπορεί να ανεβεί και ο πληθωρισμός. Γι' αυτό και δεν κόβει τα επιτόκια. Παρ' όλα αυτά, αν δούμε και άλλη πτώση στις αγορές και συγκεκριμένα να έχουν πρόβλημα τα ομόλογα, δηλαδή αρχίζουν και κατρακυλάνε κατά πολύ η μεταβλητότητα των ομολόγων ουσιαστικά και αρχίζουν πολλά hedge funds και δεν έχουν να αποπληρώσουν τα δάνεια που έχουν πάρει για να σορτάρουν ή να λογκάρουν τις αγορές των ομολόγων και τα reverse repo, θα έχουν πρόβλημα και αναγκαστικά θα πρέπει να κόψουν και επιτόκια και ίσως να χρειαστεί και να τυπώσουν χρηματάκια για να βοηθήσουν τις αγορές, που όπως είχε γίνει και το 2020 την πανδημία. Τώρα η Κίνα είναι το θέμα ότι επίσης βγαίνει και λέει, συζητάνε ότι μπορεί να τυπώσουμε χρηματάκια γιατί βλέπουν να πέφτουν και οι δικές τους αγορές, βλέπουν να ζορίζονται τα πράγματα, να ζορίζουν δηλαδή τους επενδυτές οι Αμερικανοί και έτσι όπως φαίνεται συζητάνε και εκεί πέρα ίσως χρειαστεί να τυπώσουν. Αυτό βράχυπρόθεσμα σίγουρα μπορεί να πάμε ακόμα χαμηλότερα, αλλά μακροπρόθεσμα θα βοηθήσει τουλάχιστον έστω σε μια αναπήδηση των αγορών αρκετά καλή. Η ύφεση, όπως βλέπουν οι περισσότεροι και η JP Morgan πιστεύει ότι η πιθανότητα έχει φτάσει στα 60% να έχουμε ύφεση το 2025. Συνήθως μέχρι τώρα όταν βγαίναν τέτοια άρθρα από τέτοιους οίκους δεν είχαμε ύφεση. Δηλαδή ήταν το ανάποδο. Όλα πηγαίναν καλά. Δεν ξέρω πώς θα γίνει τώρα. Πάντως αυτό το αναφέρω τι έχει γίνει συνήθως. Το πιο σημαντικό από ό,τι είχα δει αυτή την εβδομάδα είναι κάτι συνεντεύξεις που έχει δώσει ο Υπουργός Οικονομικών, ο Μπέσεντ, ο οποίος είναι ο καταλληλότερος για να ξέρει για τις αγορές πώς να κατευθύνει την παγκόσμια ρευστότητα στις αγορές, τι πρέπει να κάνει και πώς να τα κάνει. Και είπε και την άποψή του για τους δασμούς, ότι τους θεωρεί αναγκαίους και τους θεωρεί καλούς για την Αμερική, τουλάχιστον μακροπρόθεσμα, και ότι αν δεν το κάνανε θα ζούσαν στιγμές όπως το 2007 το κράχ και το κράχ του 1998. Και να το αποφύγει είναι αναγκαίοι, λέει. Και ουσιαστικά υπάρχει και η θεωρία ότι επειδή ο Μπέσεντ έχει πει πάρα πολλές φορές για την Κίνα ότι μπορεί να μπει σε μεγάλη ύφεση, είτε και σε ένα μεγάλο depression τύπου 1929, και φοβάται ότι επειδή υπάρχει μεγάλη εξάρτηση από τη βιομηχανία τη κινέζικη ουσιαστικά, από τις εισαγωγές από την Κίνα, θέλει να μεγαλώσει τη δική του βιομηχανία και να απεξαρτοποιηθεί σε εισαγωγικά εν μέρη από τους άλλους και να έχει καλύτερο έλεγχο και στο δολάριο, ώστε να αποφευχθεί μια κρίση μεγάλη στην Αμερική οικονομική. Και γι' αυτό το λόγο μπορεί και να θέλει να πέσουν τώρα οι αγορές, ώστε να βγει και η μόχλευση από τα hedge funds και από όλους τους οίκους της Αμερικής που σορτάρουν να λαγκάρουν με μεγάλη μόχλευση στις αγορές, ώστε να βγει η μόχλευση και να είναι πιο υγιής η κατάσταση οικονομική της Αμερικής. Είναι μια θεωρία που μπορεί και να στέκει αυτή τη στιγμή. Οι δασμοί πάντως έχουν πει ότι δεν έχει επίπτωση άμεση στο bitcoin. Παρόλα αυτά έχει έμεση επίπτωση στο bitcoin, γιατί οι εξορρύκτες του bitcoin που ασφαλίζουν το δίκτυο του bitcoin ουσιαστικά αγοράζουν τσιπάκια, κάρτες γραφικών και υπολογιστές από συνήθως ασιατικές αγορές όπως Ταϊβάν και Βιετνάμ, και αν πέσουν μεγάλοι δασμοί εκεί πέρα σίγουρα θα δουν τα κέρδη τους να μειώνονται, κάτι που λογικά μπορεί να έχει αρνητική επίπτωση και στο δίκτυο του bitcoin και στους miners τουλάχιστον βραχυπρόθεσμα. Παρ' όλα αυτά ο Μπέσετ, ο υπουργός ο ίδιος των οικονομικών, έχει πει ότι βλέπει το bitcoin, και το είπε πρόσφατα σε μια συνέντευξη, σαν ένα μέσο διατήρησης της αξίας και το σύγκρινε με το χρυσό. Λες να έχουν κάποιο σχέδιο να φτιάξουν κάποιο καινούριο οικονομικό σύστημα και να χρησιμοποιήσουν και το bitcoin και το χρυσό για να στηρίξουν το δολάριο ή κάποια stablecoins του δολαρίου. Αυτό δεν το γνωρίζουμε, πάντως υπάρχουν διάφορες θεωρίες εκεί έξω. Η αλήθεια είναι ότι περιμένει τώρα και μια αναφορά για το πόσο bitcoin κρατάει η Αμερική, γιατί δεν ξέρουν στην πραγματικότητα, γιατί είχαν χαθεί αναφορές με τον Biden και έχουν χαθεί ουσιαστικά τα στοιχεία αυτά. Και αυτή τη στιγμή βλέπαμε ότι κατρακυλήσαν αγορές, πουλήσαν και τα
ETF, οι επενδυτές που αγοράζουν το Bitcoin ETF, και αυτή τη στιγμή το μέσο κόστος της αγοράς των ETF από τους επενδυτές είναι στα $72,643. Αν πέσουμε κάτω από το 72,000, θα είναι πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε πώς θα αντιδράσουν αυτοί οι επενδυτές, γιατί θα είναι πλέον σε χασούρα οι περισσότεροι που αγοράσουν τα Bitcoin ETF και θα είναι ενδιαφέρον να δούμε αν θα πουλήσουν ή θα κρατήσουν. Επομένως, είναι καλό εκεί πέρα, σίγουρα θα υπάρχει μια στήριξη, αλλά και μια τιμή όπου θέλει προσοχή. Η κάθε Wood της Archivest είδαμε ότι αγόρασε Coinbase. Ξέρουν κάτι, θα δούμε. Πώς τα βλέπεις εσύ όλα αυτά το Bitcoin, Φλαφή? Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι όλη αυτή η κατάσταση εμέσως πλήν σαφώς θα ωφελήσει τα κρυπτονομίσματα και ειδικά το Bitcoin, το οποίο είναι ουδέτερο, παιδιά. Δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να βάλει κάποιος μέτρα σε κανένα, δεν μπορεί να το απλοποιήσουν και αργά ή γρήγορα θα ανοίξουν τα μάτια τους και οι υπόλοιπες χώρες και θα κινηθούν προς εκείνη την κατεύθυνση. Τώρα, στην επόμενη ενότητα θα μιλήσουμε το κύμα των stablecoins και τι προειδοποιεί ο Justin Sun. Πριν όμως συνεχίσουμε να εξηγήσουμε την επόμενη ενότητα, να σας υπενθυμίσουμε για πολλωστή φορά, παιδιά, ότι είναι καλό να προστατεύετε τον εαυτό σας από τους hackers και γι' αυτό μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το πρώτο VPN, το οποίο το χρησιμοποιούμε και εμείς. Έχει εκπληκτικές ταχύτητες. Μπορείτε να απολαύσετε ένα τέλειο trading με το πρώτο VPN. Όσοι θέλετε, μπορείτε να βρείτε πληροφορίες κάτω στην περιγραφή και να κάνετε αγορά του πρώτον VPN. Αυτό θα βοηθήσει και το κανάλι και έχουμε φτιάξει ένα βιντεάκι για εσάς αποκλειστικά, το οποίο μπορείτε να το δείτε κάνοντας κλικάτε στην πάνω δεξιά γωνία για το τι είναι το VPN, πώς μπορείτε να εγκαταστήσετε το VPN και βέλτιστες ρυθμίσεις. Και πάμε στο επόμενο μεγάλο νέο. Βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή βγαίνει ο Arduino, ο CEO εν πάση περιπτώσει του Tether, και λέει ότι εάν το Tether χαρακτηριστεί ότι δεν είναι συμβατό με τις νέες νομοθεσίες stablecoin, δηλαδή αν αποτύχουν να το κάνουν νόμιμο εν πάση περιπτώσει ή συμβατό με τις νομοθεσίες που έχουν πρόσφατα ψηφιστεί για τα stablecoin στην αλυσίδα, για το ψηφιακό δολάριο στην αλυσίδα αυτή τη στιγμή, μην ανησυχείτε, παιδιά, θα φτιάξουμε καινούριο ψηφιακό νόμισμα. Θα βάλουμε άλλο καινούριο ψηφιακό νόμισμα, θα το φτιάξουμε το 0 και θα είναι συμβατό με όλες τις νομοθεσίες. Βγαίνει τώρα και η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς και λέει ότι τα USDT, τα οποία δεν δίνουν yields, δηλαδή δεν δίνουν επιστροφές, δεν είναι πλέον αξιόγραφα. Δεν μπορούν να χαρακτηριστούν σαν αξιόγραφα. Οπότε τελειώνει και ένα κομμάτι με τα stablecoins, το ότι δεν είναι μετοχές. Τώρα, αυτά τα οποία συμπεριλαμβάνουν και απόδοση, δηλαδή αν κάποιος πάει σε ένα liquidity pool, σε μια πισίνα ρευστότητα στο Uniswap, παραδείγματος χάρη, το version 3, παραδείγματος χάρη, και μπορεί να βάζει USDT ή USDC ή άλλα stablecoins εκεί πέρα και να παίρνει επιστροφές σε Ethereum, τότε αυτά μπορεί να χαρακτηριστούν σαν αξιόγραφα. Οπότε προσοχή. Και βλέπουμε ότι προχωρώντας παρακάτω, ότι και η Ripple κάνει το debut της με το δικό της stablecoin στην Kraken. Αυτή τη στιγμή δηλαδή συγχωνεύεται με το κεντροποιημένο δελτίο της Kraken, το ψηφιακό δολάριο, blockchain δόλαρο εν πάση περιπτώσει της Ripple, και όλα καλά. Και αυτή τη στιγμή η συγκεντρώση έχει ρευστότητα τη τάξη των $250 εκατομμυρίων. Καλά πάει γι' αυτό. Βλέπουμε ότι και η Sony αρχίζει να δέχεται επιδρομές σε USDC. Βλέπουμε ότι η Circle αυτή τη στιγμή γίνεται ευρέως αποδεκτή από το ευρύτερο κοινό και πάει καλύτερα. Παίρνει μεγαλύτερο μερίδιο εν πάση περιπτώσει τη Tether. Αυτό βλέπω εγώ αυτή τη στιγμή. Και τώρα πες μας, Άλεξ, τι γίνεται με το σκάνδαλο του Justin Sun για το stablecoin που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στον τρόν? Ο Justin Sun βρίσκεται πίσω από μια εταιρεία η οποία έβγαζε το stablecoin, αν θυμάσαι, το TrueUSD, το TUFUSD, το οποίο ήταν σε κεφαλοποίηση και 500 εκατομμύρια. Και αυτό που λέει είναι ότι το 2021 είχαν δώσει το ενέχειρό τους, δηλαδή αυτό που στήριζε το TUFUSD, το stablecoin, το σταθερό νόμισμα, δηλαδή είχε δώσει τα 500 εκατομμύρια, να τα κρατάει μια άλλη εταιρεία για πάρτι τους. Και αυτή η άλλη εταιρεία ήταν η First Digital, αυτή ουσιαστικά που εκδίδει και το FDUSD stablecoin, η οποία συνεργάζεται με την Binance. Αυτή η First Digital, αυτή η εταιρεία, αντί να κρατάει, λέει, αυτά τα χρήματα, πήγε και τα έδωσε για επενδύσεις σε διάφορες εταιρείες και σε διάφορα project, τα οποία λεφτάκια δεν τα έχει αυτή τη στιγμή για να στηρίζει το TUFUSD που είναι από πίσω Justin Sun, που αυτό δεν είναι επιβεβαιωμένη πληροφορία. Και λέει ότι πολύ πιθανόν και το FDUSD που είναι από πίσω η Binance, συνεργάζεται με την Binance, ότι ούτε εκείνη έχει τα λεφτάκια και είναι πτωχευμένη. Και είχε πέσει το FDUSD, πήγε στα 80 λεπτά, είχε χάσει το 1/1 PEG, το οποίο έχει πάνω από 500 εκατομμύρια και σε κεφαλοποίηση το συγκεκριμένο και το χρησιμοποιεί η Binance πάρα πολύ. Και βγήκε η Binance και είπε ότι αυτό δεν ισχύει και έδειξε αποδείξεις και ότι έχει αυτά τα αποθεματικά το FDUSD και όλα καλά, ή μήπως όχι. Η άποψή μου είναι ότι υπάρχει ένα δράμα εκεί πέρα, ποιος ξέρει. Καλό είναι και το TUFUSD και το FDUSD να μην το κρατάτε και να προσέχουμε όλα αυτά τα σημάδια που βγαίνουν αυτή τη στιγμή στην αγορά, γιατί αν αρχίζουν και κατρακυλάνε και οι περισσότεροι αγορές, δεν ξέρεις ποιο πτώμα θα βγει και πού θα βγει και πώς θα επηρεάσει τις αγορές.
Καλό είναι να προσέχουμε και τα κεντροποιημένα ανταλλακτήρια και τέτοιου είδους stablecoin. Αυτό ήθελα να πω. Τώρα πάμε και στα τελευταία σημαντικά νέα της εβδομάδας. Παιδιά, αν θέλετε, δείτε και το προηγούμενο επεισόδιο που είχαμε μιλήσει εκτενέστατα και με γραφήματα που βλέπουμε να πηγαίνει η αγορά. Πατήστε πάνω δεξιά. Παρ' όλα αυτά, πες μας τι γίνεται εδώ πέρα με τη Mastercard. Βλέπουμε ότι η Mastercard κάνει μια κίνηση μάται, εμένα τουλάχιστον με εξέπληξε και τι κάνει. Φτιάχνει permissionless blockchain, δηλαδή φτιάχνει αλυσίδα που θα είναι ανοιχτή εντός αγωγικών στο ευρύτερο κοινό, με σκοπό να φτιάξει μια εφαρμογή σαν το Venmo. Δηλαδή θέλει να φτιάξει ένα Venmo πέστο πάνω στο κρύπτο, το οποίο θα μπορεί να εκτελεί συναλλαγές οποιοδήποτε στον κόσμο και να στέλνει στον οποιοδήποτε στον κόσμο χρήματα, αλλά αυτή τη φορά μέσα το κρύπτο. Και όταν είχα φτιάξει το Venmo και είχαν δοθεί κάποιες συνεντεύξεις ποια είναι η διαφορά μεταξύ των κρυπτονομισμάτων και του Venmo, είχαν πει ότι αν δεν υπάρχει διαφορά, στείλε bitcoin στη Ρωσία, τότε που είχαν βάλει τις κυρώσεις. Οπότε τώρα η Mastercard τι θέλει να κάνει, θέλει να φτιάξει μια αλυσίδα ανοιχτή, όπου δεν θα μπορεί να περιορίζεται από κανένα. Τουλάχιστον αυτό είναι το σκεπτικό. Τώρα, προχωρώντας παρακάτω, βλέπουμε ότι η ρυθμιστική αρχή του Hong Kong εγκρίνει, παρακαλώ, ανταλλακτήρια κρυπτογράφησης, κρυπτοανταλλακτήρια, εν πάση περιπτώσει, και μπορούν να προσφέρουν υπηρεσίες με yields, με staking, εν πάση περιπτώσει, με επιστροφές. Και το Hong Kong αυτή τη στιγμή είναι πρώτο σε σχέση με την Αμερική όσον αφορά το staking. Οπότε κοιτάξτε πόσο μπροστά είναι η Κίνα και ειδικά το Hong Kong και πώς προωθούν το κρυπτονόμισμα αυτή τη στιγμή. Τώρα, σε ένα άλλο επίσης πολύ ενδιαφέρον νέο, βλέπουμε ότι η PayPal προσθέτει στο δίκτυό της το Solana και το Chainlink. Οπότε έχετε το στο μυαλό σας. Το Solana δεν τελείωσε, παιδιά. Το Chainlink είχε πάει στα $20. Θα μου πεις, ναι, εντάξει, ένα 50%, όμως μας έχουν συνηθίσει για 300%. Έχει και το 20% για τόσο μεγάλο νομίσματα. Δεν είναι άσχημο αυτή τη στιγμή, όπως το βλέπω εγώ. Τώρα, παιδιά, όσοι θέλετε να γίνετε μέλη στο κανάλι, μπορείτε να κάνετε κλίκα της κάτω δεξιά στο κουμπί που λέει Join και με αυτόν τον τρόπο θα αποκτήσετε πρόσβαση σε shout-outs, προτεραιότητα στα chats, προτεραιότητα στα βίντεο, πρόσβαση σε βιντεάκια μόνο για μέλη και πολλά άλλα που θα βγάλουμε στο προσεχές μέλλον. Τώρα, όσοι δεν θέλετε να γίνετε μέλη, κάντε σχόλια από κάτω, πέστε μας τι, πώς, πότε και γιατί, και επίσης μπορείτε να μας βρείτε στα δύο τάφ. Το ένα είναι το Twitter, το άλλο βρέστε το μόνοι σας. Εκεί έχουμε μια ωραία παρέα που δίνουμε εντελεχείς απαντήσεις. Αυτό ήταν για σήμερα, παιδιά. Να έχετε ένα καλό πρωί, μεσημέρι, βράδυ, όποτε και βλέπετε το βίντεο. Καλή συνέχεια, σας εύχομαι τα καλύτερα, παιδιά. Καλά να περνάτε. Γεια σας. That use fiat currency as a store of value.